θα σώθηκες. Για να πούμε στο ίντερνετ πάλι. Ναι. Πιάσουμε δουλειά, οικονομήσουμε. Δεν πρέπει να βγει. Πόσους πύρους αφήνεις? Λίγους γιατί θα ξεραθεί, καλά λέει ο Παγκός. Γιατί το ξεράνατε. Είχε πολλούς πύρους πέρσι. Ναι, ναι. Και τώρα τι κάνεις, θα αφαιρείς? Το μαζεύω που λένε. Ναι. Αφαιρώ. Θα κάνει... Η ψαλίδα δικιά σου είναι? Όχι, του Μπόση την έχει από τον παππού του. Η ψαλίδα του ήταν 300 χρονών. Είναι από τον πατέρα του πατέρα μου. Ναι, αλλά δεν κόβει όμως. Εσύ το λες. Πόσα μάτια αφήνεις? Δύο-τρία. Από τι εξαρτάται αυτό? Από το μέγεθος του κλίματος? Κανονικά ναι. Κανονικά βλέπεις, γυρίζω από εδώ, γυρίζω από εκεί, πιο να αφήσω το πιο κατάλληλο. Γιατί Πυριόνι δεν χρησιμοποιείς για να μην τραυματίζεις το κλίμα? πυριόνι δεν χρησιμοποιώ. Ή γιατί δεν έχεις? Κάτσε, έχω πυριόνι. Δεν χρησιμοποιώ διότι το κλίμα δεν είναι κουρασμένο, δεν είναι μεγάλο το αμπέλι για να βγει κούτσουρο. Συμφωνείς Γρηγόρη σε αυτό που λέω? Ναι. Τούτα εδώ που βγάζουμε τα βγάζει ψαλίδα. Μια καλή ψαλίδα τα βγάζει. Δεν είναι και γέρικο το πέλι, μπορεί, αλλά... Όχι, αλλά μολύσανε πολύ Γρηγόρη. Έλα τώρα ρε, χάτε ρε. Ρε. Ας πω διάλογο έπαρ την πλανίδα. Αυτό είναι αδύναμο τώρα, πόσα θα του αφήσεις? Θα σου πω σε λίγο, μόλις καθαρίσει. Βλέποντας και κάνοντας πάει η δουλειά. Ναι. Αφού το κόβεις, το ξαναδίνεις σε μια στροφή και το ξανακοιτάς. Να δεις μήπως θέλει κάτι πρόσθετο. Ναι, εδώ γιατί όμως δεν το κόβεις πολύ? Εδώ πέρα για το κόβεις μακριά, εδώ. Δεν το κόβεις κοντά. Κοίταξε να δεις, η γνώμη μου είναι ότι καλύτερα να το κόβεις μακριά, διότι μέσα κάνει ίσκα. Κάνει ίσκα? Ναι, τούτο εδώ το βλέπεις τώρα. Ναι. Αν το καθαρίσω εδώ πάνω. Θα κάνει ίσκα εκεί πέρα. Ήδη είναι, δεν ξέρω μέσα. Να. Ναι. Πρέπει να το κόβεις πιο έξω. Ωραία. Καλύτερα να φύγει το άρρωστο και να μείνει υψηλή. Υψηλή, εντάξει, για να τριγύσεις κιόλας. Να βγάζεις λίγο κρασί. Αρχίζεις και ψάχνεις και θα αφήσεις και θα μείνει. Τα από κάτω τα αφαιρούμε, έτσι. Ναι. Του δίνεις και κατεύθυνση καθόλου πάνω κάτω κατά το σύρμα ή όχι? Υποχρεωτικά πρέπει να του δώσεις κατεύθυνση. Πού έφερες ψαλίδα μωρή. Δεν έχει εύκολα η ψαλίδα. Γιώργο, εσύ τι λες? Ήμουν εκεί στο μάστρο πήγαινε, πάνω στον πατέρα μου. Κάνα στον πατέρα. Εσύ τι λες? Έπαρ την ψαλίδα, αυτό λέω. Έπαρ την ψαλίδα να κάνουμε δουλειά. Χάρη. Με πιάσατε ρε κακοβίδι. Τι έχω τα αφήσει εδώ. Είδες τι δυνατό είναι? Εκεί να είναι όλα ξερά που η αλιαράδα από εκεί. Ναι. Κάνανε πέρσι αλλά ξεραθήκαν όμως. Κάνανε αλλά ξεραθήκαν. Αυτό που οφείλεται λες, σε κακό κλάδεμα? Μήπως το έφαγε ο πάγος. Ο πάγος μετά το φέτος, όχι. Ο πέρσι ρε πώς το κλάδεψε. Αφού έκανε στα φύλλα, πώς το είχε φάει ο πάγος? Έκανε. Ναι. Έκανε μωρά, αλλά είναι πολλά. Γύσανε και μικρά τα σαφίλια. Μην πιστεύετε τίποτα μεγάλα. Αλλά δεν κάνει και μεγάλα. Κοίταξε εδώ, μα του είχε πολύ αφήκη, πολλά μάτια. Ίσκα που λέω εγώ. Ναι μωρέ, δεν είναι. Είναι όλα από την υγρασία και όλα σε φέτα. Έλα Γιώργη, πιέψε την θα πάρεις. Κοίτα τι κάνει, το παιδί του εγώ μας. Κοιτάει ο Βασίλης. Ο Βασίλης. Δύσκολο, δύσκολο κλάδευτο.